Η αστυνομική λογοτεχνία στο τρίτο πρόγραμμα. Ιστορίες φαντασίας, τρόμου, εκδίκησης και φόνου, ιστορίες μυστηρίου. Η ηλεκτρική καρέκλα. Μια αστυνομική ιστορία του Αντρέ Πολ Αντουάν, σε μετάφραση και ραδιοφωνική διασκευή Αντώνη Θεοδωριάδη. Παίρνουν μέρος με τη σειρά που θα ακουστούν οι ηθοποιοί: Ανέστης Βλάχος, Μπιλ. Βασίλης Τσάγκλος, Σερίφης. Χρήστος Ζορμπάς, Δικαστής. Λευτέρης Ελευθεριάδης, Δημοσιογράφος. Γιώργος Καλατζής, Γιατρός. Σταύρος Ξενίδης, Πάστορας. Στέλιος Καπάτος, Καταδικασμένος. Ελένη Ζαφυρίου, Μαρία Μουρέη. Τη μουσική διάλεξε ο Ιάκωβος Δρόσος. Επιμέλεια ήχων Γίτσα Βαλμά. Τεχνική επιμέλεια Δημήτρης Πουλόπουλος. Ραδιοσκηνοθεσία Μάριος Ρετσίλας. Μπιλ, κουράγιο, είναι ώρα. Ώρα? Τι ώρα? Μόλις έφτασε το τηλεγράφημα από την Ουάσιγκτο. Η Έτσι Χάριτος απορρίφθηκε. Απορρίφθηκε? Ώστε είναι για σήμερα το πρωί? Ναι, σε λιγάκι. Και μου το λέτε έτσι, απότομα? Α, δεν είναι καθόλου εύκολο να το λέει κανείς. Μπιλ, στορκίζομαι. Επιτέλους, Σερίφη, που καταλαβαίνετε καλά αυτό. Δεν είμαι καθόλου έτοιμος εγώ. Καθόλου έτοιμος. Ακριβώς, ετοιμάσου. Οι άλλοι όπου να είναι έρχονται. Ποιοι άλλοι? Οι άλλοι, ναι, ο δικαστής, ο γιατρός, ο πάστορας και ακόμα ένας δημοσιογράφος από την Καλιφόρνια. Έρχεται ειδικά γι' αυτό, θέλει να τραβήξει μια-δυο φωτογραφίες. Σερίφη, ακούστε με καλά. Δεν μπορώ έτσι, είναι αδύνατο. Θα πρέπει να συνηθίσω στην ιδέα. Για πρόψε το πρωί είναι αδύνατο. Μην υπολογίζεις εμένα. Τι είπες? Αυτό που ακούσατε, Σερίφη. Απόψε δεν είναι δυνατό να το κάνω αυτό. Δεν είμαι προετοιμασμένος. Είμαι σίγουρος που θα είναι μια αποτυχία. Αποτυχία, γιατί? Το μηχάνημα είναι εντελώς καινούριο. Πολύ λίγο χρησιμοποιήθηκε. Ο ηλεκτρολόγος ήρθε χτες και τα εξέτασε όλα. Λειτουργούν στην εντέλεια. Μπορεί, μα εγώ δεν αισθάνομαι σε φόρμα. Άκουσε, Μπιλ, αρκετά φλιαρίσαμε. Θα μου κάνεις τη χάρη να σηκωθείς, αλλιώς θα θυμώσω. Μην ευρεάζετε, Σερίφη. Δεν το κάνω από κανένα καπρίτσιο. Ό,τι σας λέω είναι αλήθεια. Δεν αισθάνομαι εντελώς καλά. Και λοιπόν, τέρμα. Τέρμα τα αστεία. Σήκα πάνω και ντύσου. Ο δημοσιογράφος ετοιμάζει ένα άρθρο για την εκτέλεση. Την πρώτη στην πόλη μας. Το καταλαβαίνεις αυτό, βρε? Σήμερα γίνονται τα εγγένεια της καινούργιας μας φυλακής. Άλλη μπαγάσα. Θα δεις το όνομά σου σε όλες τις εφημερίδες Αμερικής. Σαν ένα αληθινό στάρ του Χόλιγουν. Α, όσο για διαφήμιση, εγώ με ξέρετε. Εμπρός λοιπόν, σήκω. Σήκω γιατί θα το μετανιώσεις. Εντάξει. Καλά, καλά.
Μην κάνετε έτσι. Αφού το θέλετε τόσο, ό,τι θέλει ας γίνει. Ό,τι θέλει ας γίνει. Το μόνο που καταφέρνεις είναι να ταλαιπωρείς όλο τούτο τον κόσμο που ήρθε ειδικά γι' αυτό. Και δεν είναι όποιος όποιος. Όλοι τους είναι κύριοι, καθώς πρέπει. Κύριοι, καθώς πρέπει. Θα ήθελα πολύ να τους δω στη θέση μου. Ο καθένας με τη δουλειά του, Μπιλ. Όμως κι εσείς, Σερίφη, αν ήσασταν στη θέση μου, δεν θα είχατε την ίδια όρεξη. Να είστε βέβαιος. Πού να πάρει και να σηκώσει. Ήταν ανάγκη να είμαι εγώ αυτός σήμερα. Κατάρα και τούτη. Έλα, έλα, Μπιλ. Αντιμετώπισε το σαν άντρας. Είναι μια δύσκολη στιγμή. Θα περάσει. Μιλάτε σαν πως να ήταν μια επίσκεψη στον οδοντογιατρό. Όλα θα πάνε καλά. Θα δεις, άκουμε που σου λέω. Ναι, έτσι λένε πάντα. Εγώ προτιμώ το σκηνή, τη θηλιά, όπως πρώτα. Ενώ με τούτο το διαβολομηχάνημα, στορκίζομαι, Σερίφη. Δεν του έχω καμιά εμπιστοσύνη. Τι θες να γίνει, αυτό λέγεται πρόοδος. Πρόοδος. Θα πρέπει να του τα ψάλει κανένας του δημάρχου για να μάθει τι θα πει πρόοδος. Άκου, πρόοδος. Η παλιά μέθοδος, το ξαναλέω, ήταν αλάθαστη και κανένας δεν παραπονιότανε. Μια ωραία θηλιά, ένα καινούριο σκηνή, και αυτό ήτανε. Ξέραμε τι κάναμε. Είμαστε ίσοι όλοι μας. Αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο έκανε τόσα έξοδα για μια καινούρια φυλακή μοντέρνα, και αφού αγόρασε μια ηλεκτρική καρέκλα, θα πρέπει να τη χρησιμοποιήσουμε. Διάολε, ψέματα. Δεν είπα εγώ όχι. Αυτό που μου τη δίνει είναι που θα είμαι εγώ αυτός που θα τη χρησιμοποιήσει. Μα που να πάρει και να σηκώσει, Μπιλ. Είσαι δήμιος, ναι ή όχι? Είμαι ο Δήμιος, σύμφωνοι. Έχω όμως καρδιά. Δεν έχω αυτό το δικαίωμα, ή μήπως όχι? Αρκετά, αρκετά. Κράτα την καρδιά σου για τον εαυτό σου. Και έλα να ξυπνήσει τον καταδικασμένο. Άντε. Καλά, καλά, μη σπρώχνεις. Έλα, πάμε που σου λέω. Περάστε, κύριε, περάστε, παρακαλώ. Μετά από εσάς, κύριε δικαστά. Ω, επιμένω πως πρέπει να περάσετε πρώτος. Άλλωστε, μην ξεχνάτε πως είστε στο σπίτι μου. Έχετε δίκιο. Έχουν ήδη έρθει, όπως βλέπετε, ο γιατρός και ο πάστορας. Αυτός είναι ο χώρος που θα γίνει η εκτέλεση. Ακριβώς, ακριβώς. Θαυμάσιος για μια τόσο μικρή πόλη όπως η δική σας. Κάναμε ό,τι καλύτερο μπορούσαμε. Και αυτή είναι η ηλεκτρική καρέκλα. Βλέπω είναι της γνωστής μάρκας Smith. Θαυμάσια μάρκα. Είναι το τελευταίο μοντέλο. Το ίδιο που έχουμε και εμείς στην Καλιφόρνια. Συγχαρητήρια, γιατρέ μου, συγχαρητήρια. Τέλειο μοντέλο. $2,700. Ένα τέτοιο δώρο δεν είναι για τον καθένα. Είναι αγορασμένη με δόσεις. Καταλαβαίνετε, μέχρι πέρσι δεν είχαμε μήτε δικαστήριο εδώ στο Πίκουικ. Έπρεπε να πάμε 300 χιλιόμετρα στην διπλανή πόλη. Και το χειμώνα με τα χιόνια δεν μπορούσαμε να περάσουμε το βουνό. Μεγάλο πρόβλημα. Και πώς τα καταφέρνατε με τους καταδικασμένους? Εμείς, ξέρετε, εδώ στη Δύση δεν τα πολυψηρίζουμε. Όταν επρόκειτο για κανένα νέο, το γκρεμούσαμε. Για τους λευκούς, αν δεν ήταν πολύ σοβαρό, τους δίναμε ένα γερό ξύλο και ύστερα τους αφήναμε να φύγουν από την πόλη. Όχι και τόσο ηθικό. Τι είπατε, πάστορα? Είπα, όχι και τόσο ηθικό. Ούτε και τόσο νόμιμο. Τα πράγματα δεν πήγαιναν και τόσο άσχημα. Μα ο καινούριος δήμαρχος έχει καινούριες ιδέες. Είναι από το Νιου Τζέρσι. Κατάφερε και φτιάξαμε ένα δικαστήριο. Έτσι, μετά από αυτό, υποχρεωθήκαμε να φτιάξουμε και μια φυλακή. Και πάει λέγοντας. Από πελατεία, πώς πάτε? Όχι και τόσους πολλούς. Θα έλεγα μάλιστα σπάνιους. Οι κάτοικοι της πόλης μας συνηθίζουν να λύνουν τις διαφορές τους μόνοι τους. Καταλαβαίνετε. Και αυτός που πρόκειται να εκτελέσετε σήμερα, τι μέρος του λόγου είναι? Ένας ξένος. Ένα είδος μπαγαμπόντι, αλήτη. Ένα θύμα της αμαρτίας του σεξ. Εβίασε μια γυναίκα μέσα σε μια καλύβα με άχυρα. Τη σκότωσε? Όχι, είναι πολύ καλά στην υγεία της. Και τον καταδικάσατε σε θάνατο? Βιασμός με συνθήκες ιδιαίτερως σοβαρές. Αυτός είναι ο νόμος. Ποιες είναι οι συνθήκες ιδιαίτερως σοβαρές? Καταρχήν, δεν είναι από τούτη την πόλη. Ύστερα, το παράδειγμα του είναι εξαιρετικά επικίνδυνο για τους άλλους κατοίκους. Αγωνιζόμαστε τόσο για να τους προστατεύσουμε από την ανηθικότητα. Όλος ο κόσμος ήταν εναντίον του. Αν δεν το καταδικάζαμε, σίγουρα θα το λιτσάρανε. Είπαμε λοιπόν κι εμείς. Ευκαιρία για να δοκιμάσουμε και το μηχάνημα. Άλλωστε, δεν νομίζω πως καταλαβαίνει και πολύ καλά αυτό που του συμβαίνει. Μοιάζει κάπως ηλίθιος. Ένα ανθρώπινο ράκος. Το οποίο θα πρέπει να θεωρούμε αλίμονο αδελφό μας.
Λυπάμαι, αλλά έτσι είναι. Ώστε τον παίρνετε σαν μια ευκαιρία για να δοκιμάσετε την καινούρια μηχανή σας. Μόνο και μόνο γι' αυτό. Α, όχι, όχι, όχι. Πώς σας πέρασε από το μυαλό αυτή η ιδέα? Γι' αυτόν τον δυστυχισμένο, ξέρετε, αυτή η λύση ήταν η καλύτερη. Θα τον ανακουφίσει. Άλλωστε υποφέρει και από ρευματισμούς. Στο βάθος, αν το καλοεξετάσει κανείς, του προσφέρουμε υπηρεσία. Αντί να κρεμαστεί από την άκρη μια θηλιά, θα ωφεληθεί από την επιστημονική πρόοδο. Έχετε παραβρεθεί άλλη φορά σε εκτέλεση? Θέλω να πω, με ηλεκτρική καρέκλα? Όχι, ποτέ. Εσείς? Τρεις φορές. Οφείλω να ομολογήσω προσωπικά, σαν γιατρός, κάτι τέτοιο με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Θέλω να πω, επαγγελματικός. Είναι κάτι το φοβερό. Πρέπει να έχει κανείς πολύ γερή καρδιά. Αλλιώς σας συμβουλεύω να μην δοκιμάσετε αυτή την εμπειρία. Δεν μπορώ να κάνω αλλιώς. Οφείλω να παραβρίσκομαι. Το ίδιο κι εγώ. Εγώ, σαν γιατρός και σαν πρόεδρος της Εξεταστικής Επιτροπής, επίσης. Τότε σας συμβουλεύω να πιείτε ένα γερό αλκοόλ πριν πάτε. Μια συμβουλή που θα σας βοηθήσει πολύ. Σας το προσφέρω εγώ. Ευχαριστώ. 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 Ώστε είναι τόσο ανυπόφορο το θέαμα? Την πρώτη φορά έπεσα άρρωστος, αγαπητέ μου. Τι ακριβώς αισθανθήκατε? Θα το δείτε μονάχα σε λίγο. Είναι αλήθεια πως δεν ήμουν και πολύ τυχερός. Ο πρώτος καταδικασμένος που η εφημερίδα μου έστειλε να παραβρεθώ πήρε φωτιά. Πήρε φωτιά? Πώς συνέβη αυτό? Ψήθηκε. Όπως ένα μπιφτέκι. Είπαν πως η μηχανή δεν λειτουργήσε καλά. Έβγαλε μια μεγάλη φλόγα και όπως ο καταδικασμένος ήταν δεμένος χειροπόδαρα, έλειωσε στην κυριολεξία. Καρβουνιάστηκε σαν μια μπριζόλα. Α, δεν ήταν καθόλου ωραίο θέαμα. Καθόλου. Σας ορκίζομαι. Το δεύτερο κρούσμα έγινε στο Cleveland. Ο καταδικασμένος ήταν ένας γίγαντας, ένας κολοσσός. Όταν βάλανε την πρίζα στο ηλεκτρικό, σηκώθηκε ολόρθος πάνω στην καρέκλα του, σπάζοντας τις ζώνες που ήταν δεμένος, ενώ πράσινες φλόγες βγαίνανε από τα μαλλιά του. Έπεσε τελικά ανάμεσά μας με το πρόσωπο κατάμαυρο, σαν ένα κομμάτι κάρβουνο. Η τρίτη περίπτωση, αυτή τελείωσε κανονικά. Ο καταδικασμένος έκανε μονάχα ένα βίαιο κούνημα σαν λαγός, και ύστερα δεν ξανακουνήθηκε. Έμοιαζε σαν πως να κοιμόταν. Ας ελπίσουμε πως δεν θα συμβεί τίποτα σε εμάς. Οι ανθρώπινες αντιδράσεις είναι αστάθμητες. Είναι και ζήτημα τύχης. Προσοχή, προσοχή, να τους. Νεφρά μου, πού να πάρει και να σηκώσει? Αυτή είναι η μοντέρνα φυλακή σας, που χαλάσετε τον κόσμο με τη διαφήμιση. Αυτή είναι πισίνα, πηγάδι του κερατά. Τα νερά τρέχουν από παντού. Όλη η τύχη είναι υγρή, σαν του διάολου τη μάνα. Με τους ρευματισμούς μου, τούτο εδώ είναι θάνατος. Τα νεφρά μου, ντοντόρε, δώσε μου κανένα χάπι, γιατί η μέση μου με σουβλίζει σαν το σκυλί. Γκρεγόριο Μπατίστη. Κοιμόμουν στους δρόμους 25 ολόκληρα χρόνια, δίχως να αρπάξω μήτε συνάχη. Και εδώ μέσα, σε τούτη την καταραμένη σπηλιά που την είπανε φυλακή, άρπαξα όλου του κόσμου τις βρωμοαρρώστιες. Μα κάντε κάτι που να πάρει και να σηκώσει. Βάλτε ένα χεράκι. Βοηθήστε με, αντί να με κοιτάζετε έτσι σαν χάχανα. Δώστε μου τουλάχιστον κάτι να κατεβάσω, μια γουλιά αλκοόλ, κάτι. Έλα, φίλε μου, πάρε. Ζεστάθηκε το στομαχάκι μου. Τώρα είμαι καλύτερα. Γκρεγόριο Μπατίστη. Εσύ είσαι ο Δήμιος, ε? Ναι. Είσαι συμπαθητικός εσύ. Θα ήθελες να πεις με τη σειρά σου μια γουλιά από τούτο το ρούμι? Άκου τον. Γκρεγόριο Μπατίστη. Τι τρέχει? Εσείς είστε ο Γκρεγόριο Μπατίστη, αλλοδαπός, γεννηθήσεις Σοράντες στις 28 Αυγούστου το 1912? Μπορεί, δεν ξέρω. Πάνε τόσα χρόνια από τότε. Δεν θυμάμαι καλά. Λοιπόν, είστε ο Γκρεγόριο Μπατίστη. Έτσι. Αφού το λες εσύ, έτσι θα είναι. Γκρεγόριο Μπατίστη, η αίτηση χάριτος που κάνετε απερίφθη. Το λοιπόν. Δηλαδή, θέλω να πω, οφείλουμε να εκτελέσουμε την απόφαση.
Απόφαση. Ποια απόφαση? Αυτή που σας έχει καταδικάσει εις θάνατο. Ξανάρχισαν οι πόνοι. Ωχ, μανούλα μου, με σουβλίζουν. Με το συμπάθειο. Δεν είμαι καμιά δεσποινίδα, αλλά είναι τέτοιοι διαολόπονοι που με πεθαίνουν. Ωχ, διάολε. Φίλε μου, μη βρίζετε τη στιγμή που ετοιμάζεστε να παρουσιαστείτε μπρος τον κύριο. Ωχ, τι είπε αυτός? Είπε πως δεν είναι η στιγμή για να βρίζεις. Είναι ο πάστορας. Φαίνεται πως δεν έχει ιδέα τι θα πει ρευματισμοί. Είμαστε λοιπόν υποχρεωμένοι να εκτελέσουμε την καταδικαστική απόφαση. Τι περιμένετε τότε? Όσο γρηγορότερο τόσο το καλύτερο. Δεν θα υποφέρω τουλάχιστον από τους πόνους. Με τούτη την καρέκλα θα με καθαρίσετε. Μάλιστα, φίλε μου, είναι τελευταίου τύπου. Εντάξει, μόνο κάντε γρήγορα. Κουνηθείτε. Οι διαολόπουλοι ξαναρχίζουν. Γεια σου από εδώ. Μια στιγμή, μια στιγμή. Θα πρέπει να τηρηθούν ορισμένες αρχές. Έχετε καμιά επιθυμία να εκφράσετε? Είμαι αθώος. Το ξανά είπα μπροστά στο δικαστήριο. Η γριά με ανάγκασε. Οι πόνοι ξαναρχίζουν. Κύριε δικαστά, ας τελειώνουμε. Είναι ζήτημα ανθρωπισμού. Δεν έχετε κανένα φάρμακο να του δώσετε για τους πόνους? Δεν κρατώ μαζί μου την παλίτσα μου. Θα του πρέπει μια ένεση με κορτιζόνη. Ποια είναι η τελευταία σας επιθυμία? Να τελειώνουμε το γρηγορότερο. Γρήγορα, αμέσως. Θα θέλατε, τέκνον μου, να πείτε μια μικρή προσευχή μαζί με μένα? Δεν έχω καιρό. Θα τα κανονίσω με το Θεό. Μην νοιάζεσαι, πάτερ. Το λοιπόν, τι περιμένεις εσύ? Θα ξεμπερδεύουμε ή όχι? Πάμε. Δεν είναι κι άσχημη τούτη η πολυθρόνα. Κάντε στην άκρη, κάντε στην άκρη να του πάρω άλλη μια φωτογραφία. Έτσι. Και τα χέρια. Πολύ καλά. Βάλ του και την κάσκα στο κεφάλι. Έτσι. Πρόσεξε λίγο, γαϊδούρι. Θα μου βγάλεις το μάτι με το βρωμοδάχτυλό σου. Με συγχωρείς. Πρώτη φορά που εκτελώ με καρέκλα. Δεν είναι ανάγκη να μας το πεις. Φαίνεται. Και τώρα δες τον στη μέση με τούτη τη ζώνη. Γκρεγόριο Μπατίστη, αν έχετε κάτι να πείτε για τελευταία φορά μπρος στην αιωνιότητα, σας ζητώ να μιλήσετε. Εύχομαι σε όλους σας να μην έχετε ποτέ σας ρευματισμούς. Καληνύχτα. Τον έδεσες? Εντάξει, Σερίφη. Δήμιε, κάνε το καθήκον σου. Πήγαινε στο ταμπλό και κατέβασε το διακόπτη. Εσείς, κύριοι, μπορείτε να βγείτε έξω και να παρακολουθήσετε την εκτέλεση από εκείνη εκεί τη βιτρίνα. Δεν θυμάμαι καλά. Ποιο διακόπτη θα πρέπει να κατεβάσω? Εκείνον εκεί με το κόκκινο σημάδι, ηλίθιε. Θεέ μου, βάλε το χέρι σου. Κατεβάζω το διακόπτη! Σταμάτα, μην τον κατεβάζεις. Σταματήστε, σας είπα. Ανοίχτε γρήγορα. Έχω κάποιο νέο να σας πω. Μοιάζει με τη φωνή της Χοντρομαρίας. Ποια είναι αυτή? Το θύμα του. Τι κάνω τώρα, το κατεβάζω? Θα πρέπει να ρωτήσω το δικαστή. Τι κάνουμε τώρα? Περιμένετε, περιμένετε, να δούμε τι θέλει. Και φοβόμουν πως δεν θα προλάβω. Φτάνω ίσα-ίσα στην ώρα. Τι ζητάτε, τι θέλετε, μην αργοπορείτε, μιλήστε. Μια στιγμή, κύριε δικαστή, έχω να κάνω αποκαλύψεις. Τι πράγμα? Αφήστε αυτό το φουκαρά ήσυχο, δεν είναι ένοχος. Είπα ψέματα στο δικαστήριο. Είπα ψέματα. Ναι, εγώ τον ανάγκασα. Αυτός δεν ήθελε. Δεν ήθελε.
Παρατηρώντας την κανείς με το μέγεθος που έχει, μοιάζει να λέει αλήθεια. Πώς θα μπορούσε τούτος ο άνθρωπος να τη βιάσει? Πρόσεξε τα λόγια σου, γυαλάκια. Έτσι, είμαι ακόμα ικανή να ευχαριστήσω έναν άντρα. Κι ας έχω και λίγο περισσότερο λίπος. Αυτό είναι αλήθεια. Μπορώ κι εγώ να το βεβαιώσω. Μόνο εσύ και πολλοί άλλοι. Δεν τρέπεστε? Κύριε δικαστή, άφησε ελεύθερο αυτόν τον άνθρωπο. Θα τον πάρω στο σπίτι μου. Αφήστε τα άλλα σε μένα. Μια φωτογραφία, παρακαλώ, μια φωτογραφία. Τώρα βρήκε την ώρα για να μας τα πεις. Πρωτύτερα δεν ήξερα. Τι πράγμα δεν ήξερες πρωτύτερα? Πώς είχε τόσα πολλά λεφτά ο τύπος? Τι σημαίνει αυτό? Κέρδισε 70.000 δολάρια στο λαχείο που αγόρασε στις υποδρομίες. Να και εφημερίδα. 70.000 δολάρια! Αδύνατο. Αδιανόητο. Για δώστε μου την εφημερίδα. Να. Τα ονόματα όσων κέρδισαν στα προγνωστικά της τελευταίας μεγάλης υποδρομίας. Πρώτος λαχνός, Γκρεγόριο Μπατίστη, δίχως επάγγελμα, κρατούμενος στις φυλακάς Πίκουικ. 70.000 δολάρια. Είναι αλήθεια? Πού χρήμα, Καταλαβαίνετε τι είναι αυτό? Μια περιουσία. Το μπάλιο τυχεράκια. Αυτό σηκώνει ένα άρθρο που θα χαλάσει κόσμο. Είδατε, δεν σας έλεγα ψέματα. Η θεία πρόνοια. Τι κάνουμε τώρα, κύριε δικαστά? Είναι αλήθεια, μα αυτό δεν αλλάζει τίποτα. Πώς δεν αλλάζει τίποτα. Δεν πιστεύω πως θέλετε να σκοτώσετε έναν που αξίζει 70.000 δολάρια. Έναν αθώο, Μα τίποτα δεν το αποδεικνύει. Αφού σας το λέω εγώ. Υπάρχει μια απόφαση η οποία είναι καταδικαστική και η χάρη απερίφθη. Ναι, μπορούμε να κάνουμε πολλές αγαθοεργίες με τόσα λεφτά. Δώστε τουλάχιστον μια αναβολή. Ώστε να γίνει μια πιο προσεκτική εξέταση της κατηγορίας. Μια καινούργια δίκη. Βέβαια. Αλλάζουν πολλά πράγματα τώρα. Τον λύνω. Μια στιγμή. Ας μην απομακρυνόμεθα από την ουσία. Υπάρχει μια καταδικαστική απόφαση. Δεν μπορώ να διατάξω την πατέωση της εκτελέσεως με μόνη τη μαρτυρία αυτής εδώ της γυναίκας. Γιατί δεν σας φτάνει? Τι θέλετε, συγγνώμη, τι άλλο? Συγγνώμη, κύριε δικαστά, οφείλω να σας υπενθυμίσω πως ο κατηγορούμενος αρνείται επί μόνο στην κατηγορία του. Η κατάθεση της Μαρίας επιβεβαιώνει τη θέση. Ορκίζομαι πως αυτό είναι η αλήθεια. Όταν το ίδιο το θύμα ομολογεί κάτι τέτοιο, προσοχή, κύριε δικαστά. Φοβάμαι πως το τραβάτε πολύ. Ανακρίνεται τον καταδικαστέντα. Αν συμφωνεί με όσα λέει αυτή η γυναίκα, δεν θα υπάρχει πια καμιά αμφιβολία. Όπως και να είναι, θα πρέπει να το πούμε το νέο. Τώρα που είναι πια πλούσιος, ίσως να θέλει να αφήσει και καμιά διαθήκη. Τον λύνω. Ναι. Κόντεψα να σκάσω εκεί μέσα. Τι κάσκα είναι αυτή, μου, αδερφέ μου. Ούτε στη Σαχάρα να ήμασταν. Και δεν μου λες γιατί με έλυσες. Τι τρέχει πάλι? Τι στο διάλο θέλεις εσύ εδώ πέρα? Σου σαν τη ζωή, ηλίθιε. Τι μόσο σε λέει? Ξαναρχίζουν οι διαολόπονοι. Ακούστε, Γκρεγόριο Μπατίστη. Υπάρχουν νεότερες εξελίξεις σχετικά με την υπόθεση σας. Το ίδιο μου κάνει αν υπάρχουν ή δεν υπάρχουν νεότερα. Εγώ θέλω να ξεμπερδεύω. Και πρώτα φίλοι μου, σας πληροφορώ πως είστε πλούσιος. Μάλιστα, κερδίσατε 70.000 δολάρια στον υπόδρομο. Το ίδιο μου κάνει, καρφί δεν μου καίγεται. Ακόμα και αν είμαι πλούσιος, δεν πρόκειται να μου φύγουν οι πόνοι. Εν συνεχεία, το θύμα σας αρνείται την ενοχή σας. Αναγνωρίζει την αθωότητά σας. Είναι δε έτοιμη να αποδεχθεί το λάθος της και να ζήσει μαζί σας. Θα δεις. Θα σε φροντίζω εγώ όπως πρέπει, καλό μου ανθρωπάκι. Θα σε κάνω περδίκη. Θα δεις. Θα ευλογήσω εγώ ο ίδιος την ένωσή σας. Μου κάνετε πλάκα? Να περάσω ολόκληρη την υπόλοιπη ζωή μου ανάμεσα στους ρευματισμούς μου και τούτη τη χοντρέλα τη μάγισσα? Αν είναι έτσι, ευχαριστώ, αλλά προτιμώ τούτη εδώ την ηλεκτρική καρέκλα. Τι είπες, γεροξακούτη, χοντρέλα μάγισσα, Δεν με έλεγες όμως έτσι εκείνη τη νύχτα στην καλύβα μετάγερα? Τα νεφρά μου, τα πόδια μου. Μα τι στο δαίμονα περιμένετε?
Τραβάτε τούτο το μαραφέτη να ξεμπερδεύουμε, δεν μπορώ άλλο. Αναγνωρίζετε πως είστε ένοχος, ναι ή όχι? Ναι, σας είπα, ναι. Ομολογείτε πως αυτή η γυναίκα δεν λέει την αλήθεια? Ναι, ναι. Το σκεφτήκατε καλά? Πολύ ακόμα αυτή η κωμωδία. Γκρεγόριο Μπατίστη, λαμβάνω υπόψη μου επισήμως και ενώπιον μαρτύρων πως κατά τη γνώμη σας η Μαρία Μουρέη ψεύδεται. Τι λέει τούτος? Σε ρωτάει να του πεις αν η χοντρή λέει παραμύθια. Λέει ψέματα. Κατόπιν τούτου δεν υπάρχει λόγος αναβολής της εκτελέσεως. Θα λάβει χώρα τώρα αμέσως. Πώς θέλετε να το ψήσετε? Δεν καταλαβαίνω. Και τα λεφτά? Αλήθεια? Τα λεφτά? Ίσως να θέλει να κάνει μια διαθήκη. Επιθυμείτε να κληρονομήσει κανένα στην περιουσία σας? Οχ. Τέκνον μου, ένα φιλανθρωπικό έργο θα έσωζε σίγουρα την ψυχή σας και θα σας άνοιγε τους δρόμους του ουρανού, τον παράδεισο. Δεν κερδίζουμε και πολλά στην αστυνομία, φιλαράκο. Σκέψουμε και εμένα λιγάκι. Δεν θα μου αφήσεις και εμένα κάτι της, Γκρεγόριο? Κυρία, ολίγη εδώ σας παρακαλώ. Θα με αφήσετε ήσυχο ύστερα? Μου δίνετε το λόγο σας που θα ξεμπερδεύουμε αμέσως? Ναι. Σας το υπόσχομαι. Στην τιμή μας. Με σφάζει ο κερατόπολος ως το μεδούλι μου μέσα. Γιατρέ. Φίλε μου. Γιατρεύονται οι ρευματισμοί? Δυστυχώς όχι. Όχι ακόμα. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να ανακουφίσουμε τους ασθενείς από τους πόνους. Πάντως γίνονται έρευνες. Το αποτελεσματικό όμως φάρμακο δεν ανακαλύφθηκε ακόμα. Σας αφήνω όλο το ποσό από τις υποδρομίες να το δώσετε σε εκείνον που θα ανακαλύψει το φάρμακο. Θέλετε να πείτε πως αφήνετε όλο το ποσό της περιουσίας σας για επιστημονικές έρευνες? Πέστε το όπως θέλετε. Εξαίρετο. Να ξεμπερδεύουμε. Καταπληκτικό, ε! Είναι πολύ καλό αυτό που κάνετε. Πολύ καλό. Θα προκηρύξουμε βραβείο Γκρεγόριο Μπατίστη. Σας το υπόσχομαι. Το όνομά σας θα γραφτεί στη λίστα αυτών που βοήθησαν την ανθρωπότητα. Ένας καταδικασμένος σε θάνατο. Χαρίζει την περιουσία του στην επιστήμη. Τι άρθρο, Θεέ μου, τι άρθρο. Τρέχω να τηλεφωνήσω στην επιστήμη. Εγώ τίποτα. Με άδεια χέρια. Εσύ έξω. Εγώ. Αρκετά σαν Γκρεγόριο Μπατίστη. Η χειρονομία σας είναι υπέροχη. Στο όνομα όλου του έθνους σας συγχαίρω και σας ευχαριστώ. Επιτρέψτε μου να σας σφίξω το χέρι. Κι εγώ. Κι εγώ. Κι εγώ. Κι εγώ. Και τώρα θα πρέπει να τελειώνουμε. Τον ξαναδένω. Δυστυχώς έτσι πρέπει. Είστε έτοιμος, αγαπητέ φίλε μου? Εδώ και περισσότερη από μισή ώρα είμαι έτοιμος. Το μπράτσο μου τώρα. Κάντε γρήγορα. Οι πόροι ξαναρχίζουν. Δεν μπορώ άλλο. Μη κάνεις έτσι. Τώρα θα τελειώσουμε γρήγορα. Κουνηθείτε. Τα πόδια, τα χέρια, η κάσκα στο κεφάλι, έτσι. Εσείς μπορείτε να βγείτε. Είμαι σχεδόν έτοιμος. Ποιο διακόπτη μου είπε σε ρήφη? Εκείνο εκεί χαμάλι, τον κόκκινο. Α, μάλιστα. Κατεβάζω το διακόπτη. Τι συμβαίνει? Λυπάμαι, δεν δουλεύει. Κι όμως ρεύμα υπάρχει. Μα είστε βέβαιος? Δεν βλέπετε εκεί? Η λάμπα είναι αναμένη. Μα αυτό είναι ανεξήγητο. Ίσως ο καταδικασμένος είναι κακός αγωγός του ηλεκτρισμού. Λέτε, είναι δυνατό κάτι τέτοιο? Θεωρητικός όχι. Όμως αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Μα είστε βέβαιος, κύριε, πως όλα τα καλώδια είναι βαλμένα κανονικά? Όλα δείχνουν πως ναι. Α, σου το έχω πει εγώ, σερίφη. Αυτές οι μηχανές δεν πρέπει να τους έχει κανείς εμπιστοσύνη. Η θηλιά, να τι πρέπει. Μια καλή θηλιά είναι ασυναγώνιστη. Θα είχαμε τελειώσει εδώ και μισή ώρα. Τι αποφασίζετε, κύριε δικαστά? Θα πρέπει να τηλεφωνήσουμε στον ηλεκτρολόγο. Α, δεν είναι εδώ. Έφυγε χθες τη νύχτα. Δεν θα ξανάρθει πριν από αύριο το πρωί. Ίσως είναι μια κακή επαφή. Ας πάμε να δούμε. Θα πρέπει να εξετάσουμε τα καλώδια. Είναι... Κάτι ξέρω από αυτά. Τραβηχτείτε. Αφήστε με εμένα. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε πως υποφέρει ο καημένος ο Γκρεγόριο. Θα μπορούσαμε τουλάχιστον να του βγάλουμε αυτή την κάσκα. Βγάλτε του την κάσκα. Έσκασε. Τι στο διάλογο γίνεται? Γιατί περιμένω ακόμα, σας ρωτάω, ε? Χάλασε η μηχανή. Δεν αισθανθήκατε τίποτα? Τίποτα.
Ακού, δικαστή, εγώ είμαι καλό παιδί, μόνο που αρχίζετε να μου τη δίνετε. Θα αποφασίσετε καμιά φορά να με καθαρίσετε, ναι ή όχι? Φτωχέ μου, φίλε, λυπάμαι. Και εγώ το ίδιο πράγμα θέλω με εσάς. Δεν φταίω αν τούτο το παλιό μηχάνημα δεν λειτουργεί. Μα ένα μηχάνημα που κόστησε 2.700 δολάρια. Α, θα τις δείξω εγώ τούτη τη φίρμα Σμιθ. Καθαρή απάτη, παλιοσίδερα. Ας έρθουν να μας ζητήσουν την προσεχή δόση και θα δούμε. Ευτυχώς που ο δημοσιογράφος δεν είναι εδώ, θα είχαμε γελιοποιηθεί. Να το! Το βρήκα. Ένα καλώδιο εδώ πέρα έχει ξεφύγει. Κόψε το ρεύμα. Εντάξει! Σε ένα δευτερόλεπτο είναι έτοιμο. Είναι σπουδαία η βλάβη. Ας το ελπίσουμε. Μη βιάζεστε τόσο πολύ, όλα θα διορθωθούν. Εντάξει. Μπορούμε να πάμε. Πάμε λοιπόν. Το λοιπόν, κύριε δικαστή, τι λέτε, πηγαίνουμε? Ναι, πάμε. Ελπίζω πως αυτή τη φορά θα ξεμπερδεύουμε. Αλλιώς σας το δηλώνω, εγώ σταματάω. Με συγχωρείς, αδερφάκι, δεν φταίω εγώ. Μπορείτε να βγείτε έξω. Εντάξει. Και τώρα τελειώνουμε. Εντάξει. Λειτουργεί. Άναψε το κόκκινο λαμπάκι. Είναι φοβερό! Διαβάστοχτο θέμα. Δεν μοιάζει να πεθαίνει. Δεν μου λέτε, γιατρέ, πόση ώρα χρειάζεται για να ξεψυχήσει ένας άνθρωπος φυσιολογικά? Για θάνατο σε ηλεκτρική καρέκλα δεν χρειάζεται περισσότερο από 30 δευτερόλεπτα. Κοιτάξτε, ζει πάντα. Μα όχι, είναι απάνθρωπο! Είναι ανυπόφορο. Το κατέβασε καλά το διακόπτη. Μέχρι το τέρμα! Περάσανε τα δύο λεπτά. Η μηχανή δεν δουλεύει καλά ή τούτος ο άνθρωπος είναι ένα φαινόμενο? Όπως και να είναι, δεν μπορούμε να συνεχίσουμε. Είναι τρομερό. Ποια είναι η γνώμη σας, γιατρέ? 2,5 λεπτά ήδη και δεν είναι νεκρός. Αποτύχαμε. Δεν έχουμε το δικαίωμα να συνεχίσουμε αυτό το μαρτύριο σε τούτο τον άνθρωπο. Σαν αντιπρόσωπος του Θεού αρνούμε να βλέπω να συνεχίζεται αυτό το θέαμα. Η τιμωρία ξεπερνάει την προβλεγόμενη ποινή. Θα πρέπει να σταματήσουμε αμέσως, κύριε δικαστά. Είναι και εμένα η γνώμη μου. Σταματήστε το ρεύμα. Η εκτέλεση σας αναβάλλεται, λύστε το φτωχό. Δεν μπορώ να ρωτήσω. Καρχαλιέμαι. Τι στο διάλο σας έπιασε και μου κάνετε τέτοια αστεία? Αυτό ήταν όλο και όλο που νιώσατε γαργαλιτό? Τι γαργαλιτό? Σ' όλο μου το κορμί, ο Θεέ μου. Ποτέ μου δεν γέλασα τόσο πολύ. Τι σας έπιασε, ρε? Τι σας έπιασε και μου το κάνετε αυτό, ο Θεέ μου? Μα τι έχετε? Δεν αισθάνεστε καλά? Περδίκη είμαι, κοίτα. Αχ, όλα μου φύγανε. Και πόνι. Και πόνι στα νεφρά. Και πόνι στα πόδια. Και στο κεφάλι, να. Είμαι περδίκη. Περδίκη, κοιτάξτε. Κύριε των δυνάμεων, θαύμα, πρόκειται για θαύμα. Είναι απίστευτο. Ας ευχαριστήσουμε όλοι τον κύριο. Τώρα καταλαβαίνω. Έκανα λάθος βάζοντας το καλώδιο που είχε ξεφύγει. Το έβαλα σε άλλη θέση και αντί για 20.000 βολτ πέρασε λιγότερο από 20 βολτ. Όλα εξηγούνται τώρα. Δέχτηκε μια ηλεκτρική εκένωση σαν αυτή που βάζουν στα παιδικά παιχνίδια. Λοιπόν, δεν πρόκειται για ένα θαύμα? Όχι, όχι. Λυπάμαι για λόγους σας και για τη θρησκεία. Το ίδιο μου κάνει εμένα και ούτε νοιάζομαι να μάθω. Αυτό που έχει σημασία είναι πως δεν πονάω, βρε. Δεν πονάω πουθενά, δικαστή μου. Μου δίνεις ένα τσιγάρο? Να, πάρε από τα δικά μου. Α, ευχαριστώ, Δημήτρη. Είναι απόλαυση τώρα ένα τσιγαράκι. Το λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Φυσιολογικά θα πρέπει να σας ξαναβάρω στην ηλεκτρική καρέκλα και να ξαναδοκιμάσω ακόμα μια φορά. Μια στιγμή. Τώρα αλλάζουν όλα. Τώρα έχω γιατρευτεί. Ναι, αλλά είστε πάντα καταδικασμένος στη θάνατο. Με τον παρτών, με καταδικάσετε να κάτσω στην ηλεκτρική καρέκλα, ναι ή όχι? Ναι. Κάθισα, ναι ή όχι? Ασυζητητή. Χωρίς αμφιβολία. Είμαι μάρτυρας. Κανείς δεν το αρνείται. Ναι, μα είστε ζωντανός. Και ύστερα, δεν είναι λάθος δικό μου. Φταίω εγώ δηλαδή που δεν δούλεψε η μηχανή σας. Εγώ καταδικάστηκα. Πέρασα από την ηλεκτρική καρέκλα. Τελείωσα την ποινή μου. Δεν χρωστάω τίποτα σε κανέναν. Χαίρετε.
Φοβάμαι πως έχει δίκιο, κύριε δικαστά. Και εγώ το φοβάμαι. Δηλαδή, θέλω να πω, δεν μπορούμε να τον υποχρεώσουμε να ξανακαθίσει πάνω σε αυτή την καρέκλα. Άλλωστε, κανείς δεν μας βεβαιώνει πως θα λειτουργήσει καλύτερα την προσοχή φορά. Μα τι θέλετε επιτέλους να κάνουμε τούτον εδώ τον άνθρωπο? Δεν μπορώ να. Δεν έχω το δικαίωμα να τον απελευθερώσω. Και γιατί όχι? Μια που είμαι νεκρός, η νεκρή είναι ελεύθερη. Εγώ το έλεγα πάντα. Δεν υπάρχει καλύτερο από το σκηνί. Η θηλιά είναι ασυναγώνιστη. Με τούτες δω τις μηχανές, όλο φασαρίες και προβλήματα έχουμε. Τηλεφωνήστε στην Ουάσιγκτον. Ζητήστε οδηγίες από την κυβέρνηση. Σας παρακαλώ, ελάτε να δοκιμάσουμε ακόμα μια φορά. Αδύνατον? Ποτέ πια? Α, το λέω με όλη μου την ψυχή. Τέρμα τα δίφραγκα. Και αν επιμένετε, θα ζητήσω δικηγόρο. Γιατί? Είσαστε τυχεροί. Για ποιο λόγο? Η ποινή του θανάτου καταργήθηκε στην πολιτεία. Πώς? Δεν κάνεις πλάκα. Ποιος το αποφάσισε? Ο κυβερνήτης. Ήταν εναντίον από παλιά. Όταν του τηλεφώνησαν από την εφημερίδα μου για τη συγκινητική χειρονομία του Γκρεκόριο Μπατίστη, αντέδρασε αμέσως. Αυτή τη στιγμή το ραδιόφωνο και η τηλεόραση τον αγγέλουν επισήμως σε όλη τη χώρα. Αγαπητέ μου Γκρεκόριο, σας εδώ τη χάρη δίχως κανένα περιορισμό. Κύριε δικαστά, θα πρέπει να τον ελευθερώσετε αμέσως τούτο τον άνθρωπο. Συγχαρητήρια Γκρεκόριο Μπατίστη. Είμαι πολύ ευτυχισμένος για εσάς, Γκρεκόριο. Σου άξιζε, φιλαράκο. Αφός, γιατρεμένος, διάσημος, τύχη που την έχω. Βρε τη μέρα και τούτη. Για εσάς μια μεγάλη μέρα, ναι. Όμως για εμάς. Όσο σκέφτομαι τα λεφτά που ξοδεύτηκαν για τούτο εδώ το παλιό σίδερο. Ναι, είναι αλήθεια. Χρωστάμε μια ολόκληρη περιουσία στη φίρμα Σμιθ. Και πόση δουλειά και τη διαφήμιση. Δηλαδή, με συγχωρείτε. Εγώ χάνω τη δουλειά μου. Μένω άνεργος. Λοιπόν, παιδιά, σας καλώ όλους για ένα τσιμπούσι εδώ στο ταβερνάκι απέναντι. Είσαστε τα έξοδα δικά μου, ε? Καμιά αντίρρηση. Μόνο που να, αυτή η ώρα δεν νομίζετε πως είναι κάπως ακατάλληλη? Α, δεν υπάρχουν κατάλληλες και ακατάλληλες ώρες, γιατρέ. Όταν πρόκειται κανείς να διασκεδάσει, όλες οι ώρες είναι καλές. Τέκνον μου, εγώ λυπάμαι, αλλά πρέπει να πηγαίνω στην εκκλησία για τη λειτουργία. Για μια φορά, πάτερ, κάνε τη λειτουργία μαζί μας. Άλλωστε, αξίζει τον κόπο, ψέματα. Ένα απολωλός πρόβατος το ζητάει. Θα στο συγχωρέσει ο Θεός. Νομίζω ότι έχει δίκιο. Ας μην ξεχνάμε πως ήταν καταδικασμένος αθάνατο και πως από μια τρίχα έχει σωθεί. Όσο για μένα, δημοσιογράφε, σε θέλω κοντά μου. Μου ήρθε μια ιδέα, έλα σου πω. Μια ιδέα αμερικάνικη. Λέω να γράψω ένα βιβλίο με τίτλο «Γλίτωσε από την ηλεκτρική καρέκλα». Τι λες? Θαυμάσια ιδέα, μεγαλοφύης. Σίγουρο best sellers. Ναι. Και τα λεφτά που θα κερδίσω θα τα διαθέσω για μια παγκόσμια εκστρατεία για την κατάργηση της θανατικής ποινής. Αμέ, σε όλο τον κόσμο. Τι λες? Τέλεια. Εγώ είμαι αντίθετος με αυτή την ιδέα. Και τόσοι δήμοι που ζουν από αυτή τη δουλειά, τι θα κάνουν, κύριε? Όσο και αν φαίνεται παραδοξολογία, μπορούμε να πούμε πως ο φίλος μας από εδώ έχει δίκιο. Δεν μπορείς να καταδικάσεις τόσες οικογένειες σε αναγκαστική ανεργία. Θα πρέπει να σκεφτούμε κάτι. Το βρήκα. Λοιπόν, ένα μέρος από το ποσό θα το διαθέσουμε για να αποζημιωθούν όλοι οι άνεργοι δήμοι και να αλλάξουν επάγγελμα. Πώς σας φαίνεται? Δεν είναι και άσχημη ιδέα. Τώρα που το σκέφτομαι, πάντα μου ονειρευόμουν να ανοίξω ένα μικρό μαγαζάκι. Σαν καφετέρια που να έχει μέσα και φλιμπεράκια και άλλα τυχερά παιχνίδια. Έγινε. Μόνο μην ξεχάσει να πουλάς και λαχεία, ε. Ποιος ξέρει. Μπορεί κανένας άλλος φουκαράς, σαν και εμένα, να αγοράσει και να βρει την τύχη του. Και εγώ τι με κάνετε εμένα? Υπάρχω κι εγώ εδώ. Αλήθεια. Πρέπει να πάρει ο διάολος. Υπάρχει και τούτη. Πού να πάρει όμως και να σηκώσει? Δεν μπορώ να σκεφτώ τι μπορώ να κάνουμε για αυτή. Ούτε να τη βράσεις και να πεις το ζουμί της δεν κάνει. Είναι τόσο παχιά. Να φας τη γλώσσα σου, ρε μάλι. Εγώ νομίζω πως το βρήκα, παιδιά μου. Αντί να πάμε για γλέντι, θα πρότεινα να κάνουμε πρώτα μια επίσκεψη ως την εκκλησία. Να σας παντρέψω και ύστερα όλοι μαζί να πάμε για την εθιμοτυπική διασκέδαση. Τι λέτε? Δεν είναι κι άσχημη ιδέα. Έρχομαι για Μάρτη. Πρε τρελαθήκατε. Γλιτώνω μέσα από του χάρου τα δόντια και θέλετε να με ρίξετε στο στόμα αυτού του υποπόταμου? Υποπόταμος είσαι και φαίνεσαι, μαγκούφι. Ελάτε, ελάτε, πάψτε να μαλώνετε. Όσοι μαλώνουν αγαπιούνται. Κάτι, το περίεργο είναι πως λέγε, αρχίζω να συνηθίζω σε αυτή την καταραμένη ιδέα. Άλλωστε έχω αρχίσει αυστηρή δίαιτα. Έβαλα γυνάτη να δυνατίζω τουλάχιστον 10 κιλά. Είναι μοναδική ευκαιρία, Γκρεκόριο Μπατίστη, τούτη εδώ η γυναίκα που αποσχήθησε από τον ορθό δρόμο. Δίχως τη θέλησή μου. Δίχως τη θέλησή της, δεν περιμένει παρά μια χειρονομία σου. Ένα ελάχιστο νεύμα για να ξαναμπεί στον ίσιο δρόμο και να σωθεί. Γίνουν Γκρεκόριο Μπατίστη ο σωτήρας της. Μη λες όχι, Γκρεκόριο Μπατίστη, σε μια παρόμοια πρόσκληση. Ο Θεός σου την έστειλε.
Όπως σου έστειλε το τυχερό λαχείο, όπως σου έστειλε τη βλάβη της ηλεκτρικής καρέκλας. Ο Θεός ξέρει, Γρηγόριο Πατίστη, ξέρει τι κάνει. Κοίτα, φυρί-φυρί το πάνε για να με ξαναρίξουνε στα δεσμά. Ναι, αλλά τι δεσμά όμως. Μας κάνει και το δύσκολο τώρα, κατάλαβες? Αν το βλέπατε πως αλλιάριζε όταν πρωτόρθε μαζί μου σε εκείνη και την καλύβα. Όλο γλυφιτσούρι μου και ζαχαρωτό μου ήταν. Άσε που μέχρι τις 2 το πρωί δεν έπαβε να μου πουλάει παραμύθια. Δηλαδή την ιστορία της ζωής του με δύο λόγια, κλασικά εικονογραφημένα και με το ανάλογο ηθικό δίδαγμα, να πούμε. Πως θέλετε να ξαναφτιάξει τη ζωή του από την καταστροφή, πως οντυρεύεται μια φαμίλια με 2-3 νιάνιαρα να κλαψουρίζουν όλη νύχτα και δεν συμμαζεύεται. Ψέματα. Τι ψέματα, βρε χαΐρευτε, τι ψέματα, τα ξέχασες κιόλας, δεν μου λίγες και μάλιστα κλαψουρίζοντας πως είσαι ένα τομάρι, ένα ρεμάλι που δεν έχει τον ηλιομύρα και πως δεν θες να ψοφήσεις σαν το σκυλί με στους δρόμους. Μίλα, είναι ψέματα, Ήθελα να σε ρίξω, γλυφιτζουράκι. Κι όπως ήμουνα έτσι άφακος, σε πλήρωνα με σε γλαμάρες. Τώρα το κατάλαβες. Δεν είχα, βλέπεις, σέντ στην τσέπη μου. Και έπρεπε να πληρωθείς την ταρήφα σου. Τι να κάνω, Σε πλήρωνα λοιπόν κι εγώ με παραμύθια. Αν αυτό που λες είναι αλήθεια, Γρηγόριο Μπατίστη, εγώ σαν δικαστής μπορώ να σου υποβάλω μήνυση για κατάχρηση. Πράγμα που σημαίνει πως της οφείλει ένα γερό πρόστιμο. Πάσα. Τα έξοδα του γάμου και μια συζυγική υποτροφία εφόρου ζωής. Δεν με ρίχνετε μένα έτσι. Τι δεν σε ρίχνε, μαγκούφι, τι δεν σε ρίχνε σιγά. Σιγά, ο πρίγκιπας της Βαγδάτης που φοβάται μπας και το ρίξουν στο ζύγιο. Μούτρα για γαμπρός να σου πετύχουνε. Εγώ επιμένω πως είστε φτιαγμένοι ο ένας για τον άλλον. Είστε, πώς το λένε, από την ίδια πάστα. Και ήταν τυχερό από τη θεία πρόνοια να συναντηθείτε με το τόσο δύσκολους ιονούς, τέκνα μου. Μην αφήνετε τη μοναδική ευκαιρία που σας έδωσε ο Θεός να συναντηθείτε. Ο κόσμος είναι τόσο μεγάλος που κάτι τέτοιο δεν θα ξαναγίνει ποτέ άλλοτε. Εποφεληθείτε. Με το ζόρι παντριά δεν γίνεται, πάστορα. Τα πολλά λόγια είναι φτώχεια, εγώ λέω να πηγαίνουμε. Πού? Στην εκκλησία. Παιδιά μου, Μαρία μου, Ρέι, αν σας ζητήσει το χέρι ο Γκρεγόριο Μπατίστη, θα το δεχτείτε? Δεν θα έλεγα όχι. Πολύ ωραία, υπόσχεστε πως θα είστε μια τίμια, πιστή και αφοσιωμένη σύζυγος? Κάνε, θα γλύφει και το δαχτυλάκι του με μένα. Ξέρετε τι χριστοχέρα που είμαι εγώ, Άσε που αν πω σε έναν άντρα πως είμαι δική του, κανένας άλλος δεν μπορεί να μου γυαλίσει το μάτι. Μήτε ο Μάρλο Μπράντο που λέει ο λόγος. Όσο γι' αυτό. Αν σας πω πως σκίστηκαν να με συγκινήσουν όταν έβγαινε με έναν άντρα, θα το πιστέψετε. Ως και μαχαίρι έβγαλε κάποιος για να πάω μαζί του. Όμως ο λόγος. Η Μαρία μου, Ρέι, είναι ντόμπρο και έχει πάνω απ' όλα μπέσα. Εμπρός λοιπόν, είναι ώρα για την εκκλησία. Θα αποθανατήσω εγώ την τελετή με ένα συναρπαστικό ρεπορτάζ και με μια φωτογραφία στην πρώτη σελίδα. Πάω να φέρω εγώ τα στεφάνια. Ναι, και εγώ είναι καιρός να του δίνω. Πού πηγαίνεις, Γρηγόρη Μπατίστη? Από εδώ είναι η εκκλησία, όχι από εκεί που πηγαίνεις. Μα δεν πηγαίνω στην εκκλησία, πάτερ μου. Πού πηγαίνεις? Στη φυλακή, προτιμώ την ηλεκτρική καρέκλα. Ηλεκτρική καρέκλα. Ήταν μια αστυνομική ιστορία του Αντρέ Πολ Αντουάν σε μετάφραση και ραδιοφωνική διασκευή Αντώνη Θεοδωριάδη. Πήραν μέρος με τη σειρά που ακούστηκαν οι ηθοποιοί: Ανέστης Βλάχος Μπιλ, Βασίλης Τσάγκλος Σερίφης, Χρήστος Ζορμπάς Δικαστής, Λευτέρης Ελευθεριάδης Δημοσιογράφος, Γιώργος Καλατζής Γιατρός, Σταύρος Ξενίδης Πάστορας, Στέλιος Καπάτος Καταδικασμένος, Ελένη Ζαφυρίου Μαρία Μουρέη. Τη μουσική διάλεξε ο Ιάκωβος Δρόσος.
Επιμέλεια ήχων Γίτσα Βαλμά. Τεχνική επιμέλεια Δημήτρης Πουλόπουλος. Ραδιοσκηνοθεσία Μάριος Ρετσίλας.